επιπλέον θα ήθελα παρακαλώ για ένα θέμα που το διάβασα στον τύπο να απευθυνθώ στον Δήμαρχο και να μας απαντά, μας δώσει μια εξήγηση γιατί πρέπει να γνωρίζουμε κι εμείς για την παρέτηση που αφήνει κάποια υπονοούμενα, η παρέτηση μιας δημοσιογράφου της κυρίας Χαραλαμπίδου, αν έχει κάτι να μας πει για ποιον λόγο παρετήθηκε πριν καν αναλάβει. Ήρθε και τελευταία αυτό το γεγονός που είχαμε κάνει αναμόρφωση του οργανισμού. Το ψηφίσαμε για να υπάρχει μια δημοσιογράφος μέσα στο Δήμο. Προσελήφθη μια δημοσιογράφος έγκριτη, γνωστή της πόλης, η οποία για λόγους ευθυξίας παρετήθηκε. Επίσης τέτοια φαινόμενα δεν πρέπει να επαναλαμβάνονται. Κύριε Δήμαρχε, αγαπητοί κύριε Αντιδήμαρχε, δείτε πώς μπορεί αυτό το πράγμα να συμμαζευτεί. Δηλαδή πρέπει, εσείς είστε μέσα στα πράγματα, θα δείτε πώς θα μπορέσει να διορθωθεί το πνεύμα ίσως συνεργασίας μεταξύ των υπαλλήλων, μεταξύ των προϊσταμένων και των υπαλλήλων, μεταξύ των αιρετών των προϊσταμένων και των υπαλλήλων. Και οι λόγοι ευτυχίας, σε πάση περιπτώσει, γιατί στην ανακοίνωση που βγήκε δεν μιλάει για τους συνεργάτες μέσα στο τμήμα πολιτισμού, αναφέρει κάποιους λόγους ευτυχίας που δεν έχουν σχέση με το τμήμα πολιτισμού. Αν υπάρχει κάποια διευκρίνηση, γιατί εκ των πραγμάτων είναι ένας επιστημονικός συνεργάτης, ο οποίος παρέχει, θα παρέχει, παρήχε, παρετήθηκε τη δουλειά, εν πάση περιπτώσει, αμείβεται από το Ταμείο του Δήμου, άρα από τις τσέπες των Δημοτών. Και έρχομαι βέβαια στο θέμα της παρέτησης της κυρίας Χαραλαμπίδου, τη συγχαίρω δηλαδή, γιατί από ό,τι καταλάβαμε δεν εναρμονίστηκε με μία λειτουργία η οποία βέβαια υπήρχε και στην προηγούμενη Δημοτική Αρχή, στην οποία συμμετείχα και εγώ. Εγώ σε αυτή την εναρμόνιση δεν συμμετείχα. Οι λόγοι ευθυξίας είναι πάρα πολύ δύσκολο να αναφερθούν εγγράφως. Μπορούμε όλοι να το καταλάβουμε και ειδικά αυτοί οι οποίοι ήμασταν έμιστοι όταν υπήρχαμε σε μία διοίκηση. Είτε είναι σημερινή, είτε είναι χθεσινή, είτε προχθεσινή. Είναι πάρα πολύ δύσκολο σήμερα, μετά από τόσα συνεννοήσεις που γίνανε, που προέκυψε αυτή η θέση, που την είχαμε ανάγκη, που πήραμε απόφαση, πήραμε απόφαση όλοι να έρθει και να είναι έμιστη, να μην δεχθεί και να παραιτηθεί από τη θέση της, έχοντας ανάγκη σίγουρα αυτά τα χρήματα και τη δουλειά, και για λόγους ευτυχίας να παραιτείται. Με εντυπωσιάζει το γεγονός ότι δεν υπήρχε μία εισήγηση γι' αυτό. Εν τέλει έγινε δεκτή η παρέτηση. Περιμένω να απαντηθεί. Έγινε ερημνεία για την ειδική συνεργάτη, δημοσιογράφο που ο Δήμος προσέλαβε, αλλά μέσα σε 5 μέρες παρετήθηκε. Τι κρυβόμαστε δηλαδή. Μαθαίνουμε πράγματα, τα λέει έξω η κοινωνία, ο κόσμος. Έγιναν γνωστά. Ξέρουμε για ποιο λόγο παρετήθηκε. Τι το περιγράφουμε. Το θέμα είναι, αντιλαμβανόμαστε, ας πούμε, τι ακριβώς γίνεται. Οι κύριοι της Δημοτικής Αρχής αντιλαμβάνονται τι ακριβώς γίνεται. Αντιλαμβάνονται τις ποινικέ ευθύνες που έχουν κάποιοι. Αντιλαμβάνονται ότι αυτές οι πράξεις είναι κολάσιμες ποινικώς και αντιλαμβάνονται ότι είναι απέναντι στην εργατική νομοθεσία οποιαδήποτε. Τι κάνετε, τι φαντάζεστε ότι είναι ο Δήμος, βίλα έτσι σας? Πώς μπορείτε δηλαδή να διαχειρίζετε αυτά τα πράγματα? Οφείλετε να δώσετε απαντήσεις. Και αν γίνονται αυτά που περιγράφονται, να τα σταματήσετε αμέσως. Αμέσως. Δεν είναι οι ειδικοί συνεργάτες μία ευκαιρία να μαζευτούν πόροι για άλλους λόγους. Καλοπροαίρετους σας λέω. Προσέξτε τα. Κύριε Δήμαρχε, σε εσάς απευθύνομαι. Προσέξτε τα. Υπάρχουν δύο είδη συνεργασίας. Υπάρχει συνεργασία η οποία καρποφορεί και υπάρχει συνεργασία η οποία δεν προοδεύει. Δυστυχώς, η συγκεκριμένη συνεργασία ανήκει στη δεύτερη κατηγορία
δεν έχει καρποφορήσει, δεν προόδευσε. Και επειδή μιλάμε για παραίτηση, ξέρετε πολύ καλύτερα από όλους τους λόγους μιας παραίτησης, θα πρέπει να τους εξηγήσει αυτός ο οποίος παραιτείται.